Εγώ είναι ευχαριστώ μαλάκα. Είπα όχι θα κάνει εμένα. Και άμα έτσι ξαφνικά εγώ πού θα ξέρω ρε μαλάκα. Πάρω τηλέφωνο ρε Ηλίσια. Δεν τράβηξε ρε τράβηξε ο Δημορφής και τραβάς. Ναι. Ω, γεια σου, γεια σου κύριε. Κάνε το μαζί. Το κακά, το κακά έλα, έλα δώσ' φύγε ρε μαλάκα. Θα το κάνω zoom ρε μαλάκα. Περίμενε. Έλα και κοντά εσύ ρε φυλάκα. Δεν πάει να το κάνεις. Κολλάει ρε μαλάκα λέγω. Να ξέρεις τι μου κάνει μαλάκα. Ρε φιλαράκι. Είσαι για μένα ρε εσύ. Έλα, τράβα. Πάτησε γαμό. Το φιλαράκι. Μαθούρουμε. Έλα, σειρά μου. Πάνε κάτω τέτοιο. Αυτό είναι κάτω. Πολύ ζέστη κάνει, κάτσε λίγο να πίσω το μικρό το μου. Είναι μικρό, το δείχνες. Εγώ τη μύτη σου. Όχι ρε μαλάκι. Πήγες καλά στο πλάνο.